Πάμελα, ακούσαμε πριν ότι είσαι από την Αλβανία, η καταγωγή σου είναι από εκεί. Δουλεύεις σαν bar woman. Ναι. Πρώτη ερώτηση. Έχεις αποφύγει μπλόκο της τροχέας αναπτύσσοντας ταχύτητα? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Δεύτερη ερώτηση. Έχεις κατηγορήσει τον αδελφό σου ότι έκλεψε χρήματα από τη μητέρα σου ενώ το είχες κάνει εσύ? Ναι, το έχω κάνει. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Τρίτη ερώτηση. Θεωρείς ότι η πλειοψηφία των Ελλήνων έχει ρατσιστική συμπεριφορά? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Τέταρτη ερώτηση. Έχεις αρνηθεί ότι είσαι συγγενής με κάποιον από την οικογένειά σου για να μην παραδεχθείς την αλβανική καταγωγή σου? Ναι, το έχω κάνει. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Πέμπτη ερώτηση. Αν μετά από μια καταστροφή μπορούσες να σώσεις μόνο έναν άνθρωπο, θα προτιμούσες να είναι Έλληνας και όχι Αλβανός? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Έκτη ερώτηση. Έχεις πάει ποτέ διακοπές με κάποιον που δεν σου άρεσε μόνο και μόνο επειδή πλήρωνε για όλα? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Έβδομη ερώτηση. Έβγαινες με ιδιοκτήτη έκθεσης αυτοκινήτων με σκοπό να σου κάνει δώρο ένα αυτοκίνητο? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Όγδοη ερώτηση. Υπάρχει κάποιος σύντροφος της Χριστίνας που την έχει απατήσει μαζί σου? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Ένατη ερώτηση. Επισκέπτεσαι συχνά με τους συντρόφους σου ερωτικά ξενοδοχεία? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Κλείς τα αυτιά. Επειδή σου αρέσουν ή επειδή δεν υπάρχει χώρος για να πάτε κάπου αλλού? Όχι, επειδή μου αρέσει. Σε καλά. Ωραία. Έχεις πάει πολλές φορές? Ναι. Δέκατη ερώτηση. Έχεις ξυπνήσει ποτέ δίπλα από έναν άντρα που δεν ήξερες ποιος ήταν? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Μαμά, είστε εντάξει? Αντέχετε? Τι δεν θα ακούει η μάνα. Τι δεν θα ακούσει η μάνα τώρα. Σήμερα θα ακούσω όλη την αλήθεια. Μπράβο σου. Ευρώ. Ενδέκατη ερώτηση. Έχεις κάνει σεξ με έναν άντρα και μία γυναίκα ταυτόχρονα? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Δωδέκατη ερώτηση. Έκανες χρήση απαγορευμένων ουσιών για διάστημα μεγαλύτερο από 6 μήνες? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Δεν... Τι έπαθε? Τι έπαθες καλέ? Έλα. Να σας πω, στεναχωριέστε. Τι είπε για ναρκωτικά.
Κοίτα να σας πω. Εντάξει, ήταν κάτι που πάει, πέρασε. Έχει τελειώσει, είναι καλά. Είναι καλά. Είναι καλά, μην ανησυχείτε. Άστα Μην αυτά, πάει, ανησυχείτε. είναι περασμένα. Έχει τελειώσει, είναι μια χαρά, δεν τη βλέπετε. Πάρτε μια ανάσα. Να φέρουμε λίγο νεράκι, παρακαλώ. Πάρτε μια ανάσα. Δεν το ξέρω αυτό. Να σας πω, πάρτε μια ανάσα. Παμελά, λίγο. Θέλει αγκαλιά η μαμά. Έλα ρε μαμά, ξεκόλα. Ξεκόλα, εντάξει. Αγκαλίτσα πάει. θέλει η μαμά. Πάει αυτό, ένα παιχνίδι είναι. Ένα παιχνίδι είναι. Εντάξει, λέμε κάτι που έχουμε κάνει, δεν πειράζει. Όλος ο κόσμος το έχει κάνει, όλοι. Όλοι το έχουν κάνει. Εντάξει. Ξεκόλα. Έλα. 2 λεπτά να πιει λίγο νεράκι, μαμά. Είστε εντάξει? Έλα, με συγκινείς. Πάμε να στηρίξουμε. Έτσι, μπράβο. 13η ερώτηση. Έχει συμμετάσχει σε ερωτικά όργια? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Πιστεύω. 14η ερώτηση. Έχεις μετανιώσει για τη ζωή που έκανες στο παρελθόν? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. 15η ερώτηση. Για 50.000 ευρώ θα συμμετείχες σε ταινία πορνό? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Πάμελα, η ειλικρίνειά σου έχει ανταμείψει με 25.000 ευρώ. Συγχαρητήρια. 16η ερώτηση. Σε έχει συμβουλεύσει η μητέρα σου να εκμεταλλεύεσαι οικονομικά τους άντρες? Αυτό δεν μου αρέσει. Το είπα μια φορά. Όχι, στοπ. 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 Πάτησε αυτό. Τι έκανε. Τι έκανε. Εν πάση περιπτώσει, για αυτή την ερώτηση η μητέρα σου πήρε τον έλεγχο στα χέρια της, δεν ήθελε να ακούσει την απάντηση και έτσι θα προχωρήσουμε σε μια επόμενη ερώτηση. 16η ερώτηση. Έχεις βρεθεί σε χώρο που γίνονταν ερωτικά όργια με περισσότερα από 10 άτομα? Όχι. Αυτό που απάντησες είναι ψέμα. Όντως δεν έχω βρεθεί όμως. Δυστυχώς αυτό μας έβγαλε ο ανιχνευτής, πρέπει να δεχθούμε την απάντηση αυτή. Εξεπηρέασε. Λυπάμαι πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες.